Άντε ρε Χάρη, τρελά. Κοίτα δείτε τρακίνητα, Λίγα να βλέπω, Άντε ρε τρέλα ρε. Άντε ρε. Άντε ρε που συσχίστο. Άντε ρε Σάντα. Άντε ρε Σάρα. Δεν το βλέπω χλωμό, δεν βλέπω το άλλο. Στην Άρτα θα το στείλει. Έλα που το κάνεις και κτίνος. Σε σχέση με κλειστά μάτια. Πιστεύω. Είσαι άκυρος μόνο και... Και ο Πούτσος ήρθε για την Άρτα. Ο μη 3 με μη 5. Αυτή είναι 30. Δεν ήταν χρονομετρημένο. Ποιος έφυγε πρώτος? Μήπως δεν είναι χρονομετρημένα αυτά? Κανονικά πρέπει να πει χρόνο. Ναι. Μήπως δεν ήταν Που έπαιβε, τι μηχανή έχει. επειδή δεν έχει ξανατρέξει για να τρέξει, για να κάνει ένα και μετά να ξανατρέξει. Δεν το κατάλαβα αυτό. Μήπως δεν είναι χρονομετρημένα αυτά τώρα? Γιατί ρε, γιατί να μην είναι, δεν είπα χρόνο. Γιατί δεν ξέρω, ίσως γιατί δεν έτρεξαν. Δεν κατάλαβα.